Τετάρτη όσο δεν το ξέρω. Ήθελα να σας πω το εξής. Είμαι χαρούμενος γιατί μάλλον προκαλέσαμε την προσοχή και το φόβο σε κάποιους. Δεν ξέρω αν θυμάστε παλιά που λέγανε ότι όπου χορεύουν τα μακεδονικά απειλούσαν για βόμβες και τέτοια. Τώρα λέγω απ' έξω, είναι τα παιδιά της ασφάλειας της έδρασας, τα οποία μας είπαν ότι αν θέλουμε να μοιάσουμε την αίθουσα, γιατί κάποιοι δεν έχουν βάλει βόμβα. Η βόμβα αυτή πρέπει να εκραγεί εδώ και 5 λεπτά, αλλά εγώ χαίρομαι. Χαίρομαι γιατί φαίνεται ότι για άλλη μια φορά προκαλέσαμε την προσοχή. Να είστε καλά, καλή συνέχεια.